Η διαφήμιση βιώνει δύσκολες μέρες και η Αναστασία. Ποιοι θα επιβιώσουν πιο εύκολα, οι μεγάλοι ή οι μικροί? Κοιτάξτε, το πιο εύκολο πράγμα είναι να απαντήσω ότι οι μικροί είναι πιο ευέλικτοι, άρα μπορούν να κινηθούν και να αλλάξουν την πορεία τους πιο εύκολα κάτω από τις συνθήκες. Αλλά εγώ πιστεύω ότι δεν είναι θέμα μικρή ή μεγάλη, είναι θέμα σωστή και μη σωστή ή λιγότερο σωστή. Εκείνοι που είναι σωστοί θα βρουν λύσεις και θα μπορέσουν να επιβιώσουν. Αυτό συμβαίνει σε όλες τις αγορές. Δεν είναι θέμα να είσαι μικρός ή μεγάλος και ποιον επηρεάζει. Είναι το να μπορείς να ανατρέψεις ή να προσαρμοστείς στις σημερινές συνθήκες. Αυτή τη στιγμή η δουλειά μας εμάς είναι να βοηθούμε τους πελάτες μας και σε αυτήν την κρίσιμη την κατάσταση έχουν όλοι ανάγκη από κάποια βοήθεια. Άρα η δουλειά μας τώρα είναι not business as usual, και συγγνώμη που το λέω αγγλικά, αλλά να προσαρμοστούμε στις σημερινές συνθήκες και να βρούμε άλλες λύσεις για τους πελάτες μας. Εμείς αυτή τη στιγμή δεν έχουμε κανονική δουλειά στην εταιρεία μας και ασχολούμαστε proactively, δηλαδή σκεφτόμαστε εκ των προτέρων τι ιδέες, τι πράγματα μπορούμε να προσφέρουμε, τι λύσεις καινούργιες μπορούμε να προσφέρουμε στους πελάτες μας κάτω από αυτές τις συνθήκες. Η αγορά πώς θα κινηθεί μέσα στους μόνους μήνες και μέχρι το τέλος του χρόνου? Βλέπω να είναι πολύ μουδιασμένη. Δηλαδή για μας, και ξέρω για πολλούς συναδέρφους, ο Απρίλης ήταν εντελώς νεκρός. Ο Μάιος αφιβάλλω θα κινηθεί με πολύ καλύτερους ρυθμούς. Ελπίζουμε ως τον Ιούνιο με τις νέες προσπάθειες της κυβέρνησης για επανεκκίνηση της αγοράς, με κάποια, άμα ξεπεράσουμε και το πρώτο σοκ που έχουμε πάθει όλοι, ότι ο Ιούνιος θα είναι καλύτερος. Αν δεν ανακάμψει μέχρι τον Ιούνιο, τότε υπάρχει η φοβία να περάσει και όλο το καλοκαίρι, που είναι έτσι κι αλλιώς πιο ήσυχη. Ποιες είναι οι συνέπειες αν πάει μέχρι το καλοκαίρι? Πολλές εταιρείες δεν θα μπορούν να επιβιώσουν, διότι αυτή τη στιγμή πληρώνουμε μισθούς χωρίς να έχουμε εισόδημα. Υπάρχουν καθόλου συνθήκες για εξαγορές, συγχωνεύσεις? Πάρα πολύ. Η αγορά είναι buzzing, όπως λέμε αυτή την περίοδο. Όλοι συζητούν, όλοι βλέπουν. Δεν ξέρω αν είναι για εξαγορές, γιατί αφιβάλλω αν έχει κανένας λεφτά για να κάνει εξαγορές, αλλά σίγουρα συνεργασίες στην προσπάθεια να έβρουν κάποιες συγκυρίες κτλ. Είστε υπέρ των συγχωνεύσεων εσείς? Βεβαίως. Εμείς είμαστε η πρώτη εταιρεία στον τομέα της διαφήμισης που κάναμε πριν 15 χρόνια περίπου με την AdWork, και είχε γίνει η πρώτη συγχώνευση 2 μεγάλων εταιρείων. Σας ΔΕΚ δηλαδή επικροτείτε τις συγχωνεύσεις για να επιβιώσουν τα διαφημιστικά γραφεία? Ό,τι χρειάζεται για να επιβιώσουμε. Ναι. Νομίζετε η κρίση θα βοηθήσει τον digital τώρα να αναπτυχθεί περισσότερο? Μια σου πιο φτηνό, Ναι και όχι. Το digital νομίζω ότι είχε μια ραγδαία εξέλιξη τα τελευταία 2 ή 3 χρόνια και δεν πιστεύω ότι το digital, οι λύσεις που θα προσφέρει το digital είναι επειδή είναι πιο φτηνό. Έχει πολλά να προσφέρει το digital, αλλά δεν πρέπει να το σκεφτόμαστε ως φτηνό μέσο. Είναι σωστό μέσο για κάποιους, για κάποια brands, για κάποια προϊόντα, για κάποιες εταιρείες. Δεν είναι η απόλυτη λύση ή η φτηνή λύση για όλους. Τώρα το καλοκαίρι, επόμενους μήνες μέχρι το 2013, το τέλος του 2013, να αναπτυχθεί περισσότερο, νομίζετε, διότι το print έχει μειωθεί πάρα πολλά. Οι εταιρείες που διαφημίζουν να προτιμήσουν τώρα το digital παρά οποιαδήποτε άλλη προβολή? Αυτό που είπα και προηγουμένως, εξαρτάται από τι προϊόντα είναι και σε ποιους απευθύνονται. Το digital δεν είναι για όλους. Είναι μεν ένας φτηνότερος τρόπος να διαφημίσεις, αλλά εάν έχεις ένα προϊόν το οποίο απευθύνεται σε κάποια αγορά, σε κάποιες ηλικίες, κάποια άτομα που δεν είναι στο ίντερνετ, τότε είναι πιο ακριβό μέσο. Αν το σκεφτείς, τι αποτέλεσμα θα σου φέρει. Μάλιστα, έτσι είναι. Η Τηλέ και Παύλα πώς επηρεάστηκε από την κρίση? Είμαστε σε μια κατάσταση σοκ. Κάνουμε διάφορες κινήσεις και διάφορες προσπάθειες. Το πρώτο πράγμα που κάναμε ήταν να δώσουμε άδειες σε αρκετών κόσμο, και στην προσπάθεια μας να μην διώξουμε κόσμο, είχαμε μειώσει τις ώρες και αναλόγως και τους μισθούς.
Είναι καλύτερα να μειωθούν το ωράριο εργασίας σου ώστε παρά να γίνουν πωλήσεις δηλαδή. Ναι. Πάρθηκαν τα μέτρα επιδεμαστά. Ο σύνδεσμος, πώς μπορεί να βοηθήσει? Ο σύνδεσμος αυτή τη στιγμή ετοιμάζουμε μια εκστρατεία η οποία θα εξηγήσει στον κόσμο ότι με το σύνθημα «Η ζωή προχωράει με ζωή» και θέλουμε να τους δείξουμε ότι πρέπει πάντα να είμαστε αισιόδοξοι και να συνεχίσουμε έναν τρόπο ζωής που δεν μπορούμε να σταματήσουμε να αγοράζουμε ή να ζούμε βασικά. Δεν μπορούμε να το σταματήσουμε αυτό το πράγμα. Σίγουρα θα είμαστε ποια είναι η λέξη, πιο προσεκτικοί στο τι θα αγοράζουμε, αλλά δεν μπορούμε να σταματήσουμε εντελώς να ζούμε. Θα γίνει κάποια καμπάνια να προωθήσετε τα κυπριακά brands, να διαφημίζουν, να τους δώσετε κάποια όθηση να... Εγώ πιστεύω ότι δεν είναι θέμα μόνο κυπριακά brands. Ναι, τα κυπριακά brands, αλλά τη στιγμή που είμαστε στην Ευρώπη πρέπει να καταλάβουμε ένα πράγμα. Τα κυπριακά brands ποια είναι? Όταν έχεις εταιρείες που έχουν 200 ή 300 άτομα προσωπικό και εισάγουν προϊόντα και τα πουλούν στην κυπριακή αγορά, ποιο είναι το brand? Εννοώ ότι τα ξένα brands έχουν budget του εξωτερικού για να διαφημίσουν. Τα κυπριακά brands τους κόψουν τις τηλεοπτικές διότι δεν έχουν το budget να κάνουν την παραγωγή της τηλεοπτικής διαφημίσης. Δηλαδή είναι λάθος. Κοίταξε, υπάρχουν ευκαιρίες για όλους. Πρέπει να σκεφτούν διαφορετικά. It's no longer business as usual. Πρέπει να σκεφτούν άλλους τρόπους, πιο έξυπνους τρόπους, να εκμεταλλευτούν την κατάσταση παρά να υποκύψουν στην κατάσταση. Η καμπάνια του ΣΔΕΚ θα τρέξει ως τηλεοπτική, ως print? Σε όλα τα μέσα, including digital. Η πρόβλεψή σας για το above the line τα επόμενα 2 χρόνια? Εγώ νομίζω θα πάμε πίσω στο κανονικό, πολύ σύντομα, και μπορώ να σου πω ότι οι ενδείξεις με τους δικούς μας πελάτες τουλάχιστον είναι ότι μέχρι τέλος του χρόνου θα κάνουν τα budgets τους. Μπορεί να έχει μία μικρή πτώση λόγω του ότι χάσαμε αυτή την σημαντική περίοδο της άνοιξης, αλλά έχουν σκοπό οι περισσότεροι να κάνουν τις διαφημίσεις τους. Όταν λέτε στα κανονικά επίπεδα, εννοείται για ποιον έτος μιλούμε, 2008, 2009? Όχι, το 8 θα αργήσουμε να το ξαναδούμε. Ήταν μια καταπληκτική χρονιά το 2008. Ελπίζουμε ότι ίσως σε 2 χρόνια, αν πάνε όλα καλά και με τα προβλέψεις, με τα φυσικά αέρια κτλ., πρέπει να αλλάξει η ψυχολογία. Διότι πιστεύω ότι ένα μεγάλο μέρος, το σοκ που επάθαμε, είναι παραπάνω ψυχολογικό.